Και κύριε, εντός του 2016 αναμένεται να ξεκινήσουν οι εργασίες για την ανάπλαση του ελληνικού, όπως είπε ο Διευθύνων Σύμβουλος της Lambda Development, ο Οδυσσέας Αθανασίου. Για να γίνει αυτό, σε κάθε περίπτωση, το ελληνικό δημόσιο θα πρέπει μέσα στα επόμενα 2 χρόνια να έχει ολοκληρώσει όλες τις υποχρεώσεις που έχει αναλάβει εναντί των επενδυτών, οι οποίες αφορούν κυρίως την έκδοση αδειών. Σε διαφορετική περίπτωση, οι επενδυτές έχουν το δικαίωμα να αποχωρήσουν. Μέσα στο 2016 αναμένεται να ξεκινήσουν τα έργα που θα μεταμορφώσουν το πρώην αεροδρόμιο του ελληνικού από αυτό σε αυτό. Αυτή είναι τουλάχιστον η εκτίμηση του Διευθύνοντος Συμβούλου της Lambda Development, η οποία μαζί με την Κινέζικη Φωσούν και την Αλμαμπάρ από τα Εμιράτα έχουν αναλάβει την ανάπλαση του ελληνικού. Όταν ολοκληρωθεί η μεγαλύτερη αστική ανάπλαση που έχει γίνει ποτέ στη χώρα μας, η εικόνα του πρώην αεροδρομίου θα είναι εντελώς διαφορετική. Εκτός από το πάρκο έκτασης 2.000 τετραγωνικών μέτρων, θα αναγερθούν κατοικίες σε 3 σημεία, θα αναβαθμιστεί η μαρίνα για το θαλάσσιο μέτωπο, θα δημιουργηθούν διεθνή κέντρα υγείας και εκπαίδευσης, επαγγελματικοί χώροι και εμπορικό κέντρο. Το πάρκο και οι πρώτες υποδομές αναμένεται να είναι έτοιμες μέσα σε 3 με 5 χρόνια από την ημέρα που θα ξεκινήσουν οι εργασίες και με το καλημέρα θα προκύψουν 10.000 νέες θέσεις εργασίας. Το επενδυτικό μέρισμα θα πραγματοποιηθεί αφού πρώτα επενδυθούν περίπου 3 δισεκατομμύρια ευρώ για να φτιαχτούν αυτά που σας έδειξα στο προηγούμενο slide. Το πάρκο, οι υποδομές, οι πρώτες αναπτύξεις. Σε αυτά δηλαδή τα πρώτα 3-5 χρόνια θα πρέπει να μπαίνουν λεφτά. Αυτό είναι και το ρίσκο του επενδυτή. Ο Τσάρλς Άντερσον είναι ο αρχιτέκτονας που θα αναλάβει τη σχεδίαση του Μητροπολιτικού Πάρκου. Μιλώντας στον Sky, εξέφρασε τον ενθουσιασμό του για το εγχείρημα. Έτσι όπως το βλέπουμε, το αεροδρόμιο είναι ερείπιο και η πρόθεσή μας είναι να θάψουμε το μεγαλύτερο τμήμα του και να φυτέψουμε δέντρα από πάνω. Έχω δει ότι υπάρχουν εγκαταλελειμμένα αεροπλάνα στο ελληνικό και θέλω να τα χρησιμοποιήσω. Θεωρώ ότι είναι φανταστικό. Από τα 3 δισεκατομμύρια που θα επενδυθούν σε πρώτη φάση, το 70% θα είναι χρήματα των μετόχων και το υπόλοιπο 30% θα προκύψει από τραπεζικό δανεισμό. Για να ξεκινήσουν τα έργα, βέβαια, θα πρέπει πρώτα να εκπονηθούν οι απαραίτητες μελέτες και να εκδοθούν οι άδειες. Κάτι που αν δεν γίνει μέσα σε 2 χρόνια, τότε οι επενδυτές θα έχουν δικαίωμα να αποχωρήσουν. Το συνολικό ύψος της επένδυσης αναμένεται να ξεπεράσει τα 6 δισεκατομμύρια ευρώ σε βάθος 20 ετών, ενώ θα δημιουργηθούν περίπου 50.000 νέες θέσεις εργασίας. Σταδιακά θα αναγερθούν και 5 ξενοδοχειακές μονάδες. Στα σχέδιά μας είναι η δημιουργία τουλάχιστον 2.500 κλινών και πιστεύουμε ότι το ελληνικό έχει τη δυνατότητα να προσελκύσει 1 εκατομμύριο επιπλέον τουρίστες για την Αθήνα και θέλουμε να επεκτείνουμε το μέσο όρο διαμονής από 1,9 σε 2,5 μέρες. Ο κύριος Αθανασίου, ερωτηθεί σχετικά, εκτίμησε ότι το έργο θα προχωρήσει ακόμη και σε περίπτωση αλλαγής κυβέρνησης. Ανεξαρτήτως κυβέρνησης, η κοινή λογική λέει ότι το καλό της χώρας περνάει μέσα και από αυτό το έργο. Άρα δεν νομίζω ότι μία αλλαγή θα οδηγούσε σε διαφοροποίηση της επιθυμίας για αξιοποίηση του ελληνικού.